Τώρα θα παρακολουθήσετε Στίβο Μάκης από τον καταδρομέα Λοχεία Καταδρομών Ποδαρά Δημήτριο. Με την έναρξη πάμε! Πάμε! Πιο γρήγορα νέος! Πιο γρήγορα νέος! Πάμε στο επόμενο, το επόμενο! Πάμε στο δεινόσαυρο, τρέχουμε! Θέλω καλό χρόνο! Και εδώ ξανά, Ισορροπία! Να μην πες! Κι άλλο! Ανέβα στο ψάρι! Κουνήσου κι άλλο! Δεν καταλαβαίνεις το ψάρι, δεν μπορώ να... Έλα! Στο Στίβο Μάκης μέσα! Ποιο άλλο, πτώση. Καταρρύχηση! Όχι, αντέχει. Μέσα στο ring, μια κολοτούμπα! Μέσα στο ring! Πάλεψε με τα τέρατα! Και ναι, ένα 17χρονος του, ήταν πολύ καλός πιστεύω, ναι.